Δεν τράβηγες. Τώρα. Εντάξει, δεν πειράζει, όπως και να έχει. Καλύτερα γιατί έχουμε φωτισμό. Έτσι. Αυτός ο σκηνοθέτης τελικά. Τον οπερατέρ με κλωτσίες. Εσύ που το έχασες αυτό. Σου βγει. Ναι. Άβολα έχω κρατήσει τη μηχανή, τες πάω. Θα πας εσύ, Γιάννη. Όχι. Άστο. Μην ενοχλείτε ποτέ ένα φίδι όταν τρώει. Γιατί θα κάθε πάει και εμάς. Θα φάει δαχτυλό. Θα το πεις ολόσχες. Σταμάτα και κρατάω μηχανή. Εντάξει, δεν κρατάς και κάνα μαχαίρι. Θα σε κρατήσω και εγώ μετά. Ένα σβέρκος το έτσι για να το προχωρήσει. Wow. Ωραίο. Αυτό το πιάσε πάντως. Κάνει τους μυς, αυτό είναι το θέμα. Αυτό είναι το ζούλιγμα από ότι... Τσακ, και τώρα θα πάω ξαναδοτωθεί. Έλα, wow. Ας έχω το κοντά. Σιγά και εδώ. Δεν το κλείσαμε έσω εδώ. Όχι. Κοίτα, θα το φάει μέσα και θα μείνει ώρα το πίσω. Σιγά. Και θα κατεβαίνει σιγά. Βλέπεις το σώμα του. Δεν βλέπεις σώμα. Ισχύει το σώμα γιατί είναι η πρώτη φορά που τρώει και σου λέει κάπως πρέπει να το χωρίσεις αυτό το πράγμα. Έχεις σπάσει και τα σαγόνια του να δεις από κάτω. Ναι. Κουραστικές. Δεν έπιασα άβολα. Δεν πειράζει, μαθαίνεις. Δεν ξέρεις πάντα από την αρχή. Κράτα. Άστο. Φύγε. Κάτω. Πήγε από κάτω. Κάτω. Μπράβο κότσι. Λοιπόν. Μετά άρχισε μπροστά, γιατί έχει. Ναι, καλά είσαι. Εκεί, έτω. Εκεί. Και ακουμπάς, ναι. Έλα. Αυτό. Διορθώνεις λίγο το πράγμα αφού κουνιέται. Και ξαναπεφτάσεις εκεί που θες. Πάνω στο φίδι, δεν θέλω τα χόρτα. Ή τα χόρτα, τέλος πάντων, τι είναι αυτά. Τέλειος και εγώ. Κοίτα εκεί. Τι ωραία φωτό. Αλλά μια χαρά είναι. Καλά να ξαναπάει με λάπτο. Τι τον έχεις να τραβήξει αυτή η μηχανή, το παρθενικό της είναι αυτό. Τι ωραία που τράβηξε παρθενικά ένα φίδι. Βλέπεις πώς είναι τώρα. Κράτησε την εκεί ακριβώς. Κοίτα. Εκεί ακριβώς. Κοίτα. Δεν την κουνάς καθόλου. Όπως την κρατάω. Ακουμπάει ο φακός πάνω στο σκέφαλο. Κοίτα, που Διώξε λίγο το πλάνο σου. έχει στραβώσει ολόκληρο. Εκεί. Θέλει λίγο νετάρισμα. Άστο. Λίγο πιο εδώ και πάνω. Κοίτα που έχει στραβώσει ολόκληρο. Εκεί. Τα κοιτάς τώρα το φίδι εσύ που τρώει. Εγώ το βλέπω. Ναι, το Το βλέπεις βλέπω από και μες στην κάμερα. την κάμερα. Είδες που είναι το μισό το στόμα. Κάτσε, λίγο αέρα. Ναι. Αλλά κοίτα από Λίγο πάνω. πιο κάτω να πιάσει λίγο ουρά. Εκεί. Θα ακολουθήσει ουσιαστικά αυτό το κομμάτι του φύγιου. Δεν μας πειράζουν τα υπόλοιπα. Εκεί που φαίνεται τι Στο κάνει. όγκο της ουράς το βλέπεις στο Το πλάι. σώμα με την ουρά του. Πίσω. Οπα, αέρα θέλει να έχει, ας τον έχει αέρα. Από εδώ. Άστε πιο έξω το σου χρόνο. Ναι, τα ρε. Εκεί. Να το. Περίμενε. Δεν το κλείνω. Έχω νετάρει πάνω στο κεφάλι του και μόνο. Ναι, δεν χρειαζόμαστε υπόλοιπο σώμα. Όχι, αυτό θα μας ενδιαφέρει. Αυτό που κάνει Ο τώρα, ας κορμός του πούμε. το βλέπεις. Ναι. Που το έχει μέσα. Πάρε και με το υπόλοιπο σώμα τώρα. Έφυγε το. Μόνο, χωρίς το κεφάλι. Πάκυρα. Παπ. Όταν άνοιξε δεν είχε τίποτα Τώρα είναι πλέον, το άλλο έτσι. νομίζω. Από εδώ και από το δικό σου. Έλα, πέρα μου. Είσαι καλά που σκέφτηκα. Να ξανακοιτάξω. Το βλέπεις το σώμα του. Γύρισε τούμπο. Τώρα θα μπορούμε να τον ξαναπιάσουμε αύριο πια. Μουστάβε. Ναι. Ποια μέρες. Τώρα θέλεις να χωνέψει. Όσο δεν έχει φτάσει στην κοιλιά του, μπορείς να τον πιάσεις. Τώρα όχι. Τώρα γυρνάει για να το φτάσει στο στομάχι.
Σταμάτα το βίντεο και θα τραβήξουμε μια φωτογραφία.